Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πήρα χτες μία πίτσα και είχε μέσα μία μουνότριχα της γυναίκας σου, ήταν ή της Αλβανίδας? Η μουνότριχα της αδελφής σου και της γυναίκας και εγώ χτες ήμουν κλειστά. Αν να γαδείς γρεζίλη. Γιατί με βρίζεις? Ρε αγαμί σου πισωνούρι. Αφού ήταν εξαρτησιά της Αλβανίδας, ήτανε. Σοβοκλή, καλησπέρα. Καλησπέρα. Η πίτσα σου που φτιάχνεις είναι τα μαθή να δουλέψε ρε κοροβρέχτη. Κοροβρέχτη κερατά που γανιέται η μάνα σου. Θα μας γελάει ο Πουσολούρης. Δεν γανιέσαι στην πλατεία, η μάνα σου δεν θέλει τα βρεκιά. Γελάει το μουνόπανο. Έλα εδώ να τα πούμε. Να σου βγάλω τα άντερα. Πούσι που γανιέται η μάνα σου. Έλα εδώ ρε μαλάκα. Άναγκρε. Κι άμα δεν σου πάρω τα άντερα, να μην με λένε Σοφοκλή. Να καθίσω στην πλατεία, αλλά με γαμάνε. Έλα πούσι να σου βγάλω τα άντερα. Έλα γανιόλι που πρέπει να γανιόταν η μάνα σου και η μανή σου. Κερατά. Κερατά. Ορίστε. Πέρα Σοφοκλή. Έλα. Έγινε καλά. Ναι. 3 πίτσες θα ήθελα, μπορούμε? Ορίστε. 3 πίτσες γίνεται? Α, σε απόλυτο δεν βάζω τίποτα. Γιατί ρε στο εγώ? Γιατί έτσι γουστάρω. Με αχινό γίνεται η πίτσα? Τι γίνεται? Αχινό. Ράντε γαμίσου ρε. Γιατί ρε φίλε? Ποιος είσαι, σου την έχω γαμίσει, δεν έχω αφήσει και καμία γάμητη. Και μήπως και εσύ, γιατί υπάρχει ένας που μου τον εδάγκωσε τον μπούτσο και μου τον έφαγε μαλάκα από το τσιμπούκι που του ρίξα. Ένα τραπέζι για την Ικνοπέμπτη. Μα δεν σ' αφήνει, καταλαβαίνεις ότι σου γαμούσα τη μανούλα σου. Το αίμα δεν σ' αφήνει, πρέπει να τα ακούσεις. Σου γαμούσα τη μάνα κερατά και σου βάζα και σε γαμούσα και σένα μαλάκα. Θυμάσαι που μου δάγκωσες το μπούτσο μου νόπανο. Το θα μου αρέσει να στα λέω κερατά. Σου γαμούσα τη μάνα σου, το έκλεισες μουνί. Σίγουρα. Ορίστε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Λέγομαι Γιώργο Κακόπουλος. Ναι. Τηλεφωνώ από Αθήνα. Ναι. Θα σας ενοχλήσω 5 λεπτάκια. Από την Αθήνα. Για 5 λεπτάκια να σας πω κάτι. Ορίστε. Λοιπόν, θα ενδιαφερόμουν λίγο να αγόραζε λίγο το μαγαζί σας ή του γιού σας. Το κέρατο της μάνας σου και το μουνί της αδελφής σου. Γιατί κυρία μου? Γιατί εγώ αγοράζω, δεν πουλάω. Και εγώ και ο γιος μου. Ναι. Έχεις κανένα σπίτι δικό σου να σε πάρω να σε πετάξω έξω? Όχι. Έχω τόσα λεφτά που έχω γαμίσει 2.000 μουνιά. Ναι, δεν καταλάβατε. Ορίστε. Είμαι στα Μέγαρα και τρώω πίτσα με γαρδούμπα. Άντε γαμίσου ρε μαλάκα, όλο το ίδιο Ευαγγέλιο μαλάκα. Πρέπει να γαμιέται η μάνα σου, αδελφή σου, τα κέρατα της Παναγίας. Και πρέπει να σε έχω γαμίσει και σένα. Γεια σου Σοφοκλή. Γεια. Έχουμε πίτσα με τζατζίκι. Ναι. Ωραία, ποιο ώρα θα την πάρω? Αχ, πώς θέλεις, 5-6. Ό,τι έχεις ευχαρίστηση. Ότι έχω ευχαρίσει. Το μουνί της μάνας, το ξέρεις αρχίδι. Που να σε φέρουνε κομμάτια σαν το καρφάκι της καρφίτσας. Μαλάκα, δεν έχεις να ασχοληθείς με τίποτα. Γελίε, κανένας πισωλουριάς θα γαμιέσαι ρε μαλάκα. Δεν έχεις μια γκομενούρα να ασχοληθείς ρε μαλάκα. Το τηλέφωνο δεν το λυπάσαι, γελίε. Δεν παίρνεις καμιά εφημερίδα να μορφωθεί ρε αστοιχείωτε. Σε αχυρώνα έχεις μεγαλώσει. Αμόρφωτε. Ορίστε. Έλα Σοφοκλή. Ναι. Έτοιμες οι πίτσες? Ναι αγόρι μου, να έρθει να τις πάρεις. 2 μαργαρίτα, θα στείλω ένα παιδί. Σε έχω φτιάξει. Είναι οι 2 μαργαρίτα, είναι και οι 2 4 εποχές. Ναι. Το κέρατό σου το τράγιο. Αν δεν γαμίσου ρε μουνόπανο. Γαμώ το σπίτι σου και γαμώ την οικογένειά σου μπινέ. Έλα σου βγάλω τάντερα ρε πούσι με το μαχαίρι. Γαμώ το Χριστό σου. Γιατί με βρίζετε κύριε? Ορίστε. Σοφοκλή, καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι κάνουμε, καλά είστε? Να, εδώ ψήνω πίτσες. Καλά κάνεις. Δεν βρείτε ρε φιλαράκι? Ορίστε. Πάντως σε παραδέχομαι, είσαι ωραίος αρχηγός. Γιατί? Που τρώω πίτσες από σένα, Σοφοκλή μου σηκώνεται το καβλί. Κάθε φορά που πάμε γυναίκα σε παραδέχομαι. Είσαι πολύ γελίος και πολύ για τα χάλια.
Όλοι πάνε μπροστά. Και εσύ είσαι ένας μαλάκας και κάθεσαι να μας πεις ότι τρως πίτσες από μένα και καβλώνεις. Άρα ρε γελίε. Που είναι κάβλα, είναι κάβλα. Πίστε Σοφοκλή, μπορείς να με πάρεις ένα τηλέφωνο γιατί δεν έχω πολύ κάρτα. Άντε γραμμίσου ρε. Σοφοκλή, δεν σου παρακλείσει την ψισταριά, με έφαγε τσίκνα, θέλω να κοιμηθώ ρε. Μονόπανο πολύ του κόκορα, ξέρεις πως κόλους έχω γαμίσει σαν και σένα ναι. Γιατί Πολύ του κόκορα. Ρα μουνόπανο να σου δώσω 5 σφαίρες να σου πάω τον κόλλο άμα είσαι άντρας. Έλα μουνόπανο εδώ και πες μου ότι είσαι εσύ άμα φύγεις ζωντανό. Που πρέπει να σου έχω γαμίσει τη μάνα και την αδελφή. Για δεν έχω αφήσει κόλλο αγάμητο. Γιατί δεν βρίσκεται κύριε? Ορίστε. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Μια παραγγελία. Ορίστε. 3 πίτσες, 4 εποχές θέλω. Και Ναι, μου τελειώσανε αγόρι μου. Ορίστε. Μου τελειώσανε. Έχουμε καθόλου με ατζούγες και ανανά? Έχω αρχίδια. Γιατί κύριε? Άντε ρε μαλάκα. Γαμώ το μουνί που σε πέταγε. Μαλάκα. Κύριε μου. 35 ευρώ θα δώσω και θα σε πιάσω. Άντε ρε μαλάκα. Θα μου πεις άστερη άλλα από εδώ και άλλα από εδώ να τα καθαρίσουμε. Ορίστε. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Ως τι ώρα είσαστε ανοιχτοί? Πώς? Ως τι ώρα είσαστε... Κλείνω τώρα, παιδί μου. Συγγνώμη? Κλείνω. Κλείνετε. Δεν μπορείτε να κάνετε μία πίτσα? Όχι, δεν μπορώ, θα αφήσω γιατί βλέπω απόρριτο τηλέφωνο και τα απόρριτα τα έχουν οι πουτάνες. Συγγνώμη κύριε, μία παραγγελία θέλω να Όχι, κάνω. παραγγελία από απόρριτα δεν παίρνω. Γιατί πήρατε και προηγουμένως και μιλάγατε ιταλικά. Το σπίτι το παίρνουν το τηλέφωνο και δεν το σηκώνουν. Γαμοσύστο μου, εντάξει. Άντε ρε μάθε ελληνικά ρε. Ρε πούστο μαλακισμένες συλλομπάς τα στέλνα μου πείτε να πουν να κάνω γαμό, η ράτσα σου γαμό. Τι λέει ρε μαλάκα. Τι λαλό, έναν που λαλό. Έλα δαμέ να σου πω έναν που λαλό ρε. Έλα, ναι. Έλα στη δημαρχία και εξηγώ σου, έλα. Γεια. Έλα, τώρα δεν συζητήσουμε, αυτοκίνητο θέλει να το αγοράσει. Το πουλάω 30 ευρώ, 1000 ευρώ. 30.000 ευρώ, Μάλιστα. μαζί με την κουκούλα. Τώρα τι θέλει, με πήρε τηλέφωνο, έχω τον αριθμό σου. Σου λέω ναι, μαζί με την κουκούλα. Και τη γυναίκα μαζί μέσα, όλα. Τη γυναίκα τη δική σου να την έφερε τη γαμί σου. Καριόλι. Την παρτούσα δηλαδή, μου στέλνεις. Ρε μαλάκα, μα είσαι άντρας μέχρι στο μαγαζί να σου βγάλω τα άντερα. Έλα ρε μουνόπανο. Έλα ρε μουνόπανο εδώ. Γιατί βρες. Έλα γιατί σου έχω γαμίσει τη μάνα και εσύ ξέχασες μου τον έπαιρνε στην μπούκι. Έλα από εδώ. Το ξέχασες. Έλα εδώ και μουνί. Μουνί είσαι Τι εσύ. μάνα σε έχω γαμίσει και την αδελφή σου. Κι άμα είσαι παλικάρι και έχεις αρχίδια. Έλα στο μαγαζί. Έλα στην πόρτα σε περιμένω που είσαι σου βγάλω τα άντερα. Έλα γαμώ το μουνί που σε πέταγε αρχίδι. Κάβλα εσύ, κάβλα. Σοφοκλή. Είπατε 5 πίτσες στο σήμα της καρδιάς. Είναι έτοιμες, έλα πάρ. Ένα κιλοτάκι πάνω κανένα τάγκα. Έλα ρε γελίε, ηλίθιε. Έλα ρε μαλάκα, παίρνει έναν άνθρωπο 70 χρονών με το επάγγελμά του. Έλα ρε γελίε, εσύ χαμένε μαλάκα. Που δεν έχει η γυναίκα στο τερατά. Σούτη, που πρέπει να γαμιέται η μάνα σου και η αδελφή σου. Το φούρνο του. Ορίστε. Ναι, Σοφοκλή, καλησπέρα. Καλησπέρα. Τη μεγάλη εβδομάδα θα είσαι ανοιχτά. Ορίστε. Τη μεγάλη εβδομάδα θα είσαι ανοιχτά γιατί θέλω καμιά πίθανη στήση σήμερα, φίλε. Ναι, θα ρωτήσουμε εδώ, έχουμε έναν. Έλα βρε μαλάκα, σου πούνε από τώρα για τη μεγάλη εβδομάδα. Αν στα διάλογο γελίε. Αναλαλήσει χαμένε. Ρε στα διάλογο μαλάκα, να σου κόψω τα αρχίδια που είσαι με το μαχαίρι. Μ' τώρα. Έλα βρε γαμημένε. Θα σου πω Έλα γαμώ το σπίτι σου που είσαι. Έλα γαμί γαμιόλι. Με δαρασινά. Έλα γαμί σου που είσαι ολουριά. Που σου βασικό με ένα κολοδάκτυλο. Έλα ρε φίλε, να φτιάξουμε. Το μουνί της μάνας σου και της αδελφής σου που γαμιέται, θα του γαμίσω το μουνί που σε πέταγε πούστη. Άμα δεν σε κάνουμε παούλο το σπίτι σου δεν πρέπει να πάει. Συγγνώμη, θέλω κάτι πίτσες. Αυτοί σου είναι γαμιόλι. Γαμιόλι, γαμώ το μουνί της μάνας. Συγγνώμη, 2 πίτσες. 2 πίτσες. Μονόπανο. 2 πίτσες. Γελάει ξεκολιάρα, παίρνει την γαμί σου ανήκανε. 2 πίτσες. Γελάει Με ξεκολιάρα, κανανά. βλάκα. Με κανανά και καϊμάκι. Ρε ούνα χαθείς τευλάκι, γελάει το μηνόπανο στη δίπλα.
Πρέπει να χαθείτε βλάκι. Τον κόλλο να μου γλύψεις. Θέλω